Αποχαιρετώντας τον Θεσσαλικό κάμπο, η πρώτη όψη του επιβλητικού ορεινού όγκου φαντάζει σαν πορτρέτο από μακριά. Πλησιάζοντας την πύλη, ανοίγει μια χαραμάδα γης, το μπουγάζι της πόρτας και μας βάζει σε μια άλλη πραγματικότητα. Στα ριζά της Πίνδου, στην είσοδο ενός μεγαλόπρεπου φαραγγιού, το οποίο χωρίζει ο Πορταϊκός ποταμός, και ανάμεσα στα βουνά Ήταμος και Κόζιακας, δεσπόζει η πανέμορφη πύλη. Η πύλη των 4 γεφυριών, του πολιτισμού και της παράδοσης και η ιδιαίτερη πατρίδα του Αγίου Βυσαρίωνα. Η πύλη έχει χαρακτηριστεί ως περιοχή ιδιαίτερου φυσικού κάλους, ενώ τμήμα του Δήμου βρίσκεται εντός των ορίων της περιοχής Natura. Η έδρα του Δήμου λειτουργεί ως οικιστικός πόλος εξυπηρετήσεων για το σύνολο του οικιστικού δικτύου του ίδιου του Δήμου, καθώς και όμορων εξαρτώμενων δήμων. Η πύλη είναι το διοικητικό και εμπορικό κέντρο, καθώς και κέντρο παροχής υπηρεσιών, εκπαίδευση, δόη, τράπεζες, οίκα, ταχυδρομείο, κέντρο υγείας, πυροσβεστικό κλιμάκιο, δασονομείο, γραφείο γεωργικής ανάπτυξης, αστυνομικό τμήμα τάξης. Επίσης, αποτελεί τουριστικό προορισμό λόγω ανάπτυξης θρησκευτικού και παραθεριστικού ορεινού τουρισμού, καθώς και πέρασμα διερχόμενων ημερήσιων επισκεπτών προς τα τουριστικά κυκλώματα της ευρύτερης περιοχής. Βρίσκεται στο σταυροδρόμι 3 από τους πιο γνωστούς προορισμούς, το χιονοδρομικό κέντρο Περτουλίου, τα μετέωρα και τη λίμνη Πλαστήρα. Η πύλη πήρε το όνομά της από τη φυσική μεγαλόπρεπη πύλη που σχηματίζεται, αλλά και γιατί άνοιξε την αγκαλιά της ως μοναδικό πέρασμα για τον ορεινό όγκο των Τρικάλων και παλαιότερα για την Ήπειρο. Ο Δήμος Πύλης, ένας από τους 4 ιστορικούς δήμους του νομού Τρικάλων, παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον γιατί βρίσκεται στο κέντρο βυζαντινών και μεταβυζαντινών μνημείων. Η πύλη παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τον επισκέπτη. Η ιστορία της μεγάλη και ξεκινά από την προϊστορία και την αρχαιότητα. Αυτό το μαρτυρούν τα ερείπια αρχαίου κάστρου, ενός ισχυρού φρουρίου, το Αθήνεων, σε υψόμετρο 1356 μέτρων πάνω από το μοναστήρι της Γκούρας. Το όνομά του το πήρε από ιερό αφιερωμένο στη θεά Αθηνά.
Το 189 π.Χ. ο Φίλιππος Πέμπτος κατέλαβε το κάστρο και το 46 π.Χ. καταστράφηκε από τον Ιούλιο Καίσαρα, καθώς και τα ευρήματα στη θέση της Πόρτας Παναγιάς, χτισμένη σε αρχαίο ναό αφιερωμένο στην Αθηνά. Η ιστορία της συνεχίζεται στη Βυζαντινή περίοδο. Το 1204, όπου οι Φράγκοι καταλαμβάνουν την πόλη, ο νομός Τρικάλων περνά στην κυριαρχία του ελληνικού δεσποτάτου της Υπήρου, του Μιχαήλ Άγγελου Κομνηνού Δούκα, ο οποίος παραχώρησε στον όθο γιο του, Σεβαστοκράτορα Ιωάννη Άγγελο Κομνηνό Δούκα, τον έλεγχο. Ο Ιωάννης Άγγελος σε σημείωμά του αναγράφεται ως ο ιδρυτής της Ιεράς Μονής Μεγάλων Πυλών και της βυζαντινής πόλης Μεγάλε Πύλε, εκεί όπου σήμερα βρίσκεται ο οικισμός Πόρτα Παναγιά. Κατά την τουρκοκρατία ονομάστηκε Πόρτα Παζάρ. Φτάνοντας στην πύλη, συναντάς τη Νέα Πύλη. Μια βόλτα μέσα σε αυτήν θα σε εντυπωσιάσει. Η εναλλαγή των χρωμάτων από τα λουλούδια των αυλών και των πλατιών υπέροχη. Η έννοια της γειτονιάς σε όλο της το μεγαλείο. Οι αναπλασμένες πλατείες με τις παιδικές χαρές, τα συντριβάνια, τα καθίσματα, ο φωτισμός και τα αναπλασμένα περιποιημένα πεζοδρόμια αφήνουν στον επισκέπτη την καλύτερη εντύπωση. Στη Νέα Πύλη ανακατασκευάζεται το παλιό κτίριο της Νέλε, έτοιμα των δημοτών εδώ και πολλά χρόνια, και θα δημιουργηθεί εκεί το πολιτιστικό κέντρο πύλης. Ένας πολυχώρος ώστε να στεγαστεί η πλούσια πολιτιστική δραστηριότητα του Δήμου. Ο Άγιος Αθανάσιος, το εκκλησάκι στον προαύλιο χώρο του παλαιού πέτρινου δημοτικού σχολείου, που σήμερα λειτουργεί ως ΕΠΑΛ, σε καλωσορίζει. Συνεχίζουμε στην Τρικάλων Άρτη, στην κεντρική οδική αρτηρία της πύλης. Ο Ιερός Ναός του Αγίου Βυσαρίωνα, πέτρινος και επιβλητικός, σου θυμίζει την πατρίδα του Αγίου. Η ιστορική τοποθεσία Πλάτανος, λίγα μέτρα από το δρόμο, με το γεροπλάτανο να στέκει αγέροχος μέχρι σήμερα, μαρτυρεί ότι εκεί πριν πολλά χρόνια υπήρχε το πρώτο δημοτικό σχολείο της πύλης και ότι εκεί υπογράφτηκε η συνθήκη Συμφωνία της Αντίστασης και επίσης ότι στον Ίσκιο στρατοπέδευσε ο Αλή Πασάς. Λίγο πιο κάτω, η εκκλησία του Αγίου Νικολάου σε λιθανάγλυφη επιγραφή με ημερομηνία 18 Μαρτίου 1866 μας λέει πότε χτίστηκε ο ναός.
Τον Πορταϊκό ποταμό που διαρρέει την κοιλάδα της πύλης γεφυρώνουν ονομαστές γέφυρες διαφορετικών χρονολογιών και κατασκευής. Για να δει κανείς τα γεφύρια έχει δύο επιλογές. Η μία είναι συνεχίζοντας τον ασφαλτόδρομο και η άλλη από το δρόμο της αναπλασμένης κήτης του Πορταϊκού. Εμείς διαλέγουμε να περπατήσουμε δίπλα στο ποτάμι, απολαμβάνοντας έτσι στο έπακρον την έννοια του φαραγγιού. Με τα υπέροχα πλατάνια να στέκουν χρόνια εκεί, προσφέροντας μια όαση δροσιάς το καλοκαίρι και με τα άνθη της πέτρας τα φύλλα τους τον υπόλοιπο χρόνο και το κελάρισμα του νερού, άλλοτε ήρεμο και άλλοτε κατεβασμένο, να σε συντροφεύουν κάθε εποχή. Ο Πορταϊκός, από όποια πλευρά και αν τον περπατήσεις, σε ανταμείβει, σε γαληνεύει, σε ταξιδεύει. Η πρόσφατα φωτισμένη πεζογέφυρα σε παρακινεί να επισκεφτείς το ποτάμι και το βράδυ, χαρίζοντάς σου μια μοναδική θέα. Η πρόσφατα αναπλασμένη κήτη του Πορταϊκού δίνει τη δυνατότητα για ήπιας μορφής ανάπτυξης στον τόπο, ώστε να είναι απόλυτα συνδεδεμένη με το φυσικό κάλος και τα μνημεία της. Ήδη η αναγνώριση και η προτίμηση του τόπου ξεκίνησε ως επιλογή για το δεύτερο αντάμωμα Ελλήνων και ξένων αναρριχητών, αλλά και της πανελλήνιας συνάντησης του Vespa Club, κάνοντας έτσι γνωστό τον τόπο μας σε όλη τη χώρα. Το πέτρινο γεφύρι ή η τοξωτή γέφυρα του Αγίου Βυσαρίωνα, σε απόσταση 1 χιλιόμετρου σχεδόν από την πύλη και σε ένα τοπίο άφθαστης ομορφιάς, στέκει επιβλητικά από το 1517, το τοξωτό γεφύρι της Πόρτας, χτισμένο από τον Άγιο Βυσαρίωνα. Το γεφύρι προκαλεί δέος και ψυχική ανάταση στον επισκέπτη, όχι μόνο όταν βρίσκεται πάνω σε αυτό, αλλά και όταν το αγναντεύει από κάτω. Το γεφύρι είναι μονότοξο ημικυκλικής μορφής με τα εξής χαρακτηριστικά: άνοιγμα τόξου 18 μέτρα και 60 εκατοστά, ύψος τόξου 9 μέτρα και 20 εκατοστά, μήκος 67 μέτρα και πλάτος 2 μέτρα. Ως το 1936 ήταν το μοναδικό πέρασμα που συνέδεε τον Κάμπο με την ορεινή περιοχή. 1 χιλιόμετρο δυτικότερα της πέτρινης τοξωτής γέφυρας βρίσκεται η γέφυρα Κονδύλη. Η κατασκευή τελείωσε τον Ιούνιο του 1936. Οι ανάγκες της εποχής οδήγησαν στην κατασκευή της γέφυρας, σύγχρονη για την εποχή εκείνη, από μπετόν για την αμαξωτή σύνδεση των Τρικάλων με τα ορεινά χωριά. Η γέφυρα αυτή μοιάζει με το σώμα ψαριού και έχει μήκος 45 μέτρα και 30 εκατοστά, πλάτος 6 μέτρα και ύψος 22 μέτρα.
Όπως όλα τα γεφύρια, έχει και αυτό την ιστορία του, αφού στις 9 Ιουνίου 1943 οι αντάρτες την ανατείναξαν στο αριστερό της βάθρο. Η γέφυρα έπεσε χωρίς να σπάσει, παρεμποδίζοντας έτσι τα κατοχικά στρατεύματα να περάσουν. Αργότερα, το 1956, ανασηκώθηκε και αποκαταστάθηκε, όπου μέχρι σήμερα εξυπηρετεί την επικοινωνία με τα ορεινά χωριά. Μισό χιλιόμετρο βόρεια της πύλης βρίσκεται η γέφυρα Γκίκα. Κατασκευάστηκε το 1960 με 61 από οπλισμένο σκυρόδεμα και εξυπηρετεί μέχρι σήμερα πολλά χωριά στα ριζά του Κόζιακα. Έχει μήκος 170 μέτρα. Μισό χιλιόμετρο από το κέντρο της πύλης, πίσω από το Δημαρχείο, βρίσκεται η κρεμαστή πεζογέφυρα. Κατασκευάστηκε το 1981 για την εξυπηρέτηση των κατοίκων της Πόρτα Παναγιάς καθώς και των επισκεπτών της ομώνυμης Βυζαντινής Εκκλησίας. Είναι η πρώτη γέφυρα που κατασκευάστηκε στην Ελλάδα με αυτή την τεχνική, δηλαδή η ανάρτηση του καταστρώματος γίνεται με ευθύγραμμα προτεταμένα καλώδια και στηρίζεται σε 2 πυλώνες ύψους 16 μέτρων. Έχει μήκος 120 μέτρα και πλάτος 2 μέτρα και 10 εκατοστά. Το ύψος από την κήτη είναι 7 μέτρα. Η πύλη βρίσκεται στο σταυροδρόμι πολλών μνημείων, αλλά εκείνο με το οποίο έχει ταυτιστεί και έχει βάλει τη δική του σφραγίδα στη βυζαντινή ιστορία και τέχνη είναι ο ναός της Πόρτα Παναγιάς, ο οποίος βρίσκεται στον παραδοσιακό οικισμό Πόρτα Παναγιά. Οικισμός με πέτρινα σπίτια και λιθόστρωτα καλντερίμια, δείγμα λαϊκής αρχιτεκτονικής μέσα σε ένα κατάφυτο καταπράσινο τοπίο με αιωνόβια πλατάνια και τρεχούμενα νερά. Δίπλα στο ποτάμι και στη σκιά του επιβλητικού Κόζιακα, με την απαγορευμένη κυνηγετική περιοχή για την προστασία των σπάνιων θηραμάτων της περιοχής. Εκεί η Βυζαντινή Εκκλησία της Πόρτα Παναγιάς, άλλοτε καθολικό της Ιεράς Μονής Μεγάλων Πυλών. Ο ναός χτίστηκε το 1283 από το Σεβαστοκράτορα Ιωάννη Άγγελο Κομνηνό Δούκα και περιήλθε το 1843 στην κυριότητα της γειτονικής Ιεράς Μονής Δουσίκου. Το καθολικό αυτής, ο ναός δηλαδή, ένα από τα μοναδικά ως προς την αρχιτεκτονική, συνεχίζει την πορεία του με συμμάχους τους κατοίκους του μικρού οικισμού, ο οποίος αναπτύσσεται δειλά-δειλά δίπλα του. Εδώ είναι ο τάφος των κτήτων, Δούκας Ιωάννης.
δισκουτάτο της Υπήρου, από τους Κομινούς, παιδί της Θεοδόρας και του Μιχαήλ Ζούκα. Αυτός έφτιαξε όλη την εκκλησία και από κάτω είναι ο τάφος. Το βγάλαμε εδώ και 10-12 χρόνια. Τα οστά αυτά που βρήκαμε και κάτι αντικείμενα βρίσκονται στο μοναστήρι, στον Άγιο Βυσσαλείο. Και εδώ η εκκλησία είναι μετόχη του Αγίου Βυσσαλείου. Εδώ είναι η Κολυμπήθρα που βαφτίζαν παλιά και ο Άγιο Βυσσαλείου εδώ πέρα γεννήθηκε, ήταν χωριό παλιά, εδώ βαφτίστηκε. Και η εκκλησία είναι μετόχη του Αγίου Βυσσαλείου. Όσες μέρες έχει ο χρόνος, τόσα κοιλιά έχει το μοναστήρι αυτό. Ο ναός, σταυρεπίστεγη τρίκλητη βασιλική, έχει κτιστεί πάνω σε αρχαίο ναό. Σε αυτό το συμπέρασμα οδήγησαν οι Κύονες που βρίσκονται στο χώρο γύρω από το ναό και η ύπαρξη πολλών αρχιτεκτονικών μελών εντυχισμένων στην τοιχοποιία του, όπως και η περισυλλογή πολλών αρχιτεκτονικών τμήματων που φυλάσσονται μέσα στο ναό. Όλα τα αρχαία εδώ πέρα είναι από αρχαίο ναό. Ήταν αρχαίος ναός και έπεισε από μεγάλους σεισμούς. Ναός της Αθηνάς από 2.500 με 3.000 χρόνια. Και στα ίδια τα θεμέλια χτίστηκαν αυτοί οι νέοι. Πρώτα εκείνο, δεύτερο τούτο. Εδώ είναι τα κεραμίδια που έπεισε lá, τα δύο μεγάλα. Εκεί είναι ένα κενόκρονο εκεί πέρα, κορινθιακού ρυθμού. Ο γλυπτός, ψηφιδωτός και γραπτός διάκοσμος του ναού δημιουργεί ένα σύνολο μοναδικό, κόσμημα όχι μόνο για το μνημείο, αλλά και για ολόκληρο τον ελλαδικό χώρο αυτή την εποχή. Ο γλυπτός διάκοσμος δυστυχώς καταστράφηκε από πυρκαγιά του 1855, η οποία ήταν και η πλέον καταστροφική για το ναό. Εδώ μέσα είναι ιεράρχες. Αυτό ήταν τα κτυπήματα αυτού μέσα που βλέπετε, τα κάνανε οι Τούρκοι. Έβαλαν και ασβέστα από όσο να τα καταστρέψουν. Και τώρα, τώρα έχει χρόνια, αρχαιολογία ήρθε, έβγαλε το σοφά και φαίνονται. Τα χρώματα αυτά είναι από λουλούδια, από ρύζι και κρόκο αυγό. Φυσικά χρώματα, γι' αυτό αντέχουν τόσα χρόνια. Από τον ψηφιδωτό διάκοσμο έχουμε τις δύο ψηφιδωτές εικόνες 1285, μοναδικές για την τεχνική και τεχνοτροπία τους, όπως και για την ιδιόρυθμη ανάστροφη θέση που είναι τοποθετημένες. Είναι το 1283. Είναι τρίκλητος, 1, 2, 3, σταυρεπίστεγος, βασιλική μετατρούλου, επί Βυζαντίου. Τα δύο ψηφιδωτά αυτά είναι μια μεγάλη αξία και είναι δεξιά, που δεν υπάρχει άλλη δεξιοκρατούσα στην Ελλάδα. Τέσσερα χιλιόμετρα από την πύλη και σε υψόμετρο 640 μέτρων στον Ήταμο βρίσκεται το μοναστήρι Κοιμήσεως της Θεοτόκου Γκούρας, με μοναδική θέα του Θεσσαλικού κάμπου. Είναι γυναικεία μονή και ιδρύθηκε το 1743. Λαιλατήθηκε και κάηκε πολλές φορές. Τη σημερινή του μορφή άρχισε να την παίρνει το 1961.
Θεότο και σώσον ημών, και βεθώμε Κύριε